Γεια σας μάστορες, καλώς ήρθατε στο Masterclass Vitex. Σήμερα τα λέμε για τα 5 αστάρια της Vitex. Θα ξεκινήσουμε με το σιλικονούχο μικρονιζέ αστάρι, το Acrylan Ancho Eco, το οποίο είναι ένα οικολογικό αστάρι νερού για εσωτερική και εξωτερική χρήση. Εδώ βλέπουμε μια επιφάνεια στην οποία το υπόστρωμα είναι μια νέα εσωτερική σπατουλαρισμένη τοιχοποιία με βίστο στόχο σπατουλαρίσματος. Στόχος είναι να σταθεροποιήσουμε την επιφάνεια πριν το τελικό χρώμα. Η καλύτερη επιλογή είναι να εφαρμόσουμε το σιλικονούχο μικρονιζέ αστάρι Acrylan Ancho Eco. Εδώ βλέπουμε μια επιφάνεια τοιχοποιίας με έντονα λερώματα από νικοτίνη και ρήπους. Πριν βάψουμε με τελικό χρώμα, εφαρμόζουμε το Vitosin. Έτσι μπορούμε να καλύψουμε κάπνα, μούχλα, καυσαέρια και άλλους έντονους λεκέδες, ακόμα και γκράφιτι, αποτρέποντας την επανεμφάνισή τους. Σε κάθε περίπτωση, ιδιαίτερα σε εξωτερικές επιφάνειες, προτείνεται πριν την εφαρμογή ο καθαρισμός της επιφάνειας για την καλύτερη πρόσθεση του ασταριού. Στη συνέχεια έχουμε το Blanco Eco, ένα λευκό, οικολογικό, μονοτικό αστάρι νερού. Το χρησιμοποιούμε για να βάψουμε με μια ανοιχτόχρωμη απόχρωση μια σκουρόχρωμη επιφάνεια. Έτσι μπορούμε να καλύψουμε την παλιά απόχρωση με μόνο 2 χέρια χρώμα. Και πάμε στο επόμενο αστάρι, το X-Bond. Ένα χαλαζιακό αστάρι νέας γενιάς, το οποίο δημιουργεί ισχυρή πρόσθεση πάνω σε λίες και μη απορροφητικές επιφάνειες και προσφέρει μια αδρή επιφάνεια με υψηλή πρόσθεση πριν την τελική επίστρωση. Οπότε, εάν δεν μας αρέσει το παλιό πλακάκι και δεν θέλουμε να το αφαιρέσουμε, μπορούμε να το ασταρώσουμε με X-Bond και μετά είτε να σπατουλάρουμε είτε να εφαρμόσουμε πατητή τσιμεντοκονία, ακόμα και να τοποθετήσουμε καινούριο πλακάκι. Πάμε να δούμε και ένα τελευταίο αστάρι, το Grip 360, το οποίο είναι ένα αστάρι πολυπρόσθεσης νερού. Έστω ότι θέλουμε να βάψουμε μια PVC σωλήνα στην ίδια απόχρωση που έχει ο τοίχος. Η ιδανική λύση για αυτή την περίπτωση είναι να εφαρμόσουμε ένα χέρι από το Grip 360 και μετά να εφαρμόσουμε 2 χέρια από το τελικό χρώμα. Για καλύτερο αποτέλεσμα, το Grip 360 μπορεί να χρωματιστεί και στην τελική απόχρωση που έχουμε επιλέξει. Αυτά λοιπόν για τα 5 αστάρια της Vitex και τη χρήση τους. Καλή συνέχεια, τα λέμε σε ένα επόμενο Masterclass της Vitex.